Μετά από αμέτρητες τελευταίες παραστάσεις και μια sold out καλοκαιρινή περιοδία, η Μαύρη Σαμπούκα κάνει φινάλε με την platinum εκδοχή της. Ο Τόλης Παπαδημητρίου ανανεώνει για τελευταία φορά το ήδη σαρωτικό του κείμενο και έρχεται μαζί με τον Αντώνη Στάμο να χαρίσουν 100 λεπτά γέλιου μέχρι δακρύων. Μια κωμωδία για τη φιλία, το λάθος timing αλλά και τα μεγάλα σουξέ. Γεια χαρά, είμαι η Ελπίδα Παπαδανίλ και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμη podcast στις δεκάδες ιστορίες. Όλα ξεκινούν από μία λάθος διάρρηξη. Ο Βλάσης Κουρούπας, ένας ταξιτζής από τις Κουκουβάουνες, μπερδεύει τους ορόφους και μπαίνει στο σπίτι του πάμπλουτου μουσικοσυνθέτη Διονύσιου Αβέροφ με σκοπό να κλέψει. Τα πράγματα μπερδεύονται περισσότερο όταν κάνει την εμφάνισή του ο συνεργός του, ο Μίτσος. Είναι η μοίρα, είναι οι θεοί και τα δύο ή τίποτα από αυτά που συνομώντησαν για να φέρουν αυτούς τους δύο ανθρώπους κοντά. Το μόνο σίγουρο είναι πως υπό άλλες συνθήκες ο Βλάσης και το είδωλό του, ο δημιουργός του λαϊκού σουξέ Μαύρη Σαμπούκα, δεν θα είχαν συναντηθεί ποτέ και δεν θα ανέπτυσαν μια σχέση παράδοξα δυνατή. Με αφορμή λοιπόν τη Μαύρη Σαμπούκα, έχουμε κοντά μας τον Τόλη του Παπαδημητρίου, τον εμπνευστή της θεατρικής Μαύρης Σαμπούκας. Τόλη μου, καλησπέρα, καλώς ήρθες στις δεκάδες ιστορίες. Καλώς σας βρήκα. Δεύτερη φορά που είμαστε μαζί και τα λέμε. Ναι, και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Και εμείς χαιρόμαστε πραγματικά κάθε φορά που μιλάμε. Σχεδόν ένας χρόνος πέρασε από την προηγούμενη φορά που μιλήσαμε. Πώς πήγε λοιπόν η χρονιά? Η χρονιά αυτή, μιλήσαμε εμείς την προηγούμενο Φλεβάρι, ας πούμε, κάπως. Περίπου, ναι. Γεμάτη, πολύ γεμάτη χρονιά, η αλήθεια είναι. Δηλαδή, πολλή δουλειά, περιοδία το καλοκαίρι, πολύ γύρισμα, αλλαγές και στην προσωπική ζωή. Γεμάτη όμως χρονιά, δηλαδή δεν έχω παράπονο. Μπράβο. Έχω οριμάσει, νομίζω. Έχεις οριμάσει, έτσι, έχεις ομορφύνει, όχι ότι δεν ήσουν. Έτσι. Καλά, εντάξει, προφανώς. Αστέρεις, αλλά τώρα ένα παραπάνω λάμπεις. Πάρα πολύ ωραία. Έρχεστε Θεσσαλονίκη, Έρχομαι Θεσσαλονίκη και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί και το καλοκαίρι που ήρθαμε και πέρυσι που ήρθαμε, έχω να πω ότι το κοινό της Θεσσαλονίκης είναι... Δεν ξέρω, είναι η εξωστρέφεια, είναι ο Βαρδάρης εκεί πάνω που σας χτυπάει. Είναι ένα πράγμα αδιανόητο, δηλαδή είναι ίσως το καλύτερο κοινό που έχω παίξει εγώ προσωπικά. Χαιρόμαστε να το ακούμε αυτό, χαιρόμαστε πολύ. Είναι αλήθεια, το λέω δεν το λέω έτσι. Δηλαδή πραγματικά ο χαμός που συμβαίνει όσες φορές ανεβαίνουμε κατά τη διάρκεια της παράστασης και το feedback, όλη αυτή η ενέργεια που παίρνουμε, δεν μοιάζει με κανένα άλλο κοινό, πραγματικά. Η αλήθεια είναι ότι όπου και να είστε γίνεται το διαχώρητο. Ναι, μια χαρά πάει, μια χαρά. Πάρα πολύ καλά. Αυτό είναι το θέμα, δηλαδή και εμείς γι' αυτό το κάνουμε. Γουστάρουμε που ο κόσμος διασκεδάζει. Ξέρεις, η τέχνη πρέπει να πηγαίνει κάπου, κατάλαβες. Να μοιράζεται. Βέβαια. Εμείς λέμε ένα αστείο και θέλουμε ο κόσμος να γελάει και να γουστάρει και συμβαίνει και είναι πολύ καλό αυτό. Ναι, έχει πολύ γέλιο, αλλά για να μην τα λέω εγώ έτσι, για πες μας λίγο, πες μας δύο πράγματα να θυμηθούμε λίγο τη Μαύρη Σαμπούκα. Η Μαύρη Σαμπούκα τώρα, πια τα έχω πει και τόσες πολλές φορές, αλλά κάθε φορά κοιτάω να τα λέω κάπως αλλιώς. Ωραία. Τώρα, μετά από τόσο καιρό που έχω παίξει αυτή την παράσταση που είχα γράψει το μεταξύ αρκετά χρόνια πριν, αλλά κάθε φορά ανανεώνεται, όπως και τώρα είναι ανανεωμένη. Είναι μια ιστορία δύο ανθρώπων που δεν γνωρίζονται, δύο αντρών που δεν γνωρίζονται, και η γνωριμία τους είναι επεισοδιακή, τόσο επεισοδιακή που καταλήγει σε μια ξέφρενη βραδιά, ας πούμε, γλεντιού, περίεργου γλεντιού βέβαια, γιατί υπάρχει μια απαγωγή μες στη μέση, υπάρχει και ένας φόνος μες στη μέση, αλλά ξέρεις, στη βάση του είναι μια ιστορία δύο ανθρώπων που μοιάζουν πάρα πολύ, αλλά έτυχε μέχρι τώρα να μην συναντηθούν ποτέ. Ωραία. Και τώρα συναντιούνται. Ναι. Κείμενο σκηνοθεσία δική σου, έτσι. Ναι. Ωραία. Ναι, κάνω και τον ένα ρόλο εγώ και τον άλλο συμπροταγωνιστής μου είναι ο Αντώνης ο Στάμος, ένας και από τους καλύτερους κωμικούς της γενιάς του και ο Αντώνης. Πάντως δένεται πάρα πολύ με τον Αντώνη. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχουμε κάνει ένα πολύ καλό δίδυμο.
Και σε άλλες παραστάσεις προηγούμενες από τη σχολή γνωριζόμασταν τον Αντώνη και κάναμε δουλειές δικές μου, ενώ δικά μου κείμενα, αλλά νομίζω η κορύφωση είναι η Μαύρη Σαμπούκα, πραγματικά. Ναι, νιώθεις ότι έτσι μιλάτε και επικοινωνείτε και με τα μάτια που λέμε, με νοήματα. Μα τώρα πια είναι, δηλαδή γνωριζόμαστε 13 χρόνια δηλαδή, και παίζουμε 13 χρόνια. Ξέρεις, η δουλειά, ειδικά αυτή η δουλειά του θεάτρου, σε συνδέει πολύ. Είμαστε σαν παντρεμένο ζευγάρι πια. Έτσι. Ναι. Και πάνω στη σκηνή και από κάτω. Δηλαδή ξέρουμε ακριβώς τι σκέφτεται και ο άλλος εκείνη την ώρα. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό και το παίρνουμε, βγαίνει ακόμη και στα μικρά έτσι βιντεάκια που κάνετε για να προβάλλετε έτσι την παράσταση. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραία. Γελάμε πάρα πολύ και τα αναζητάμε. Μα και εμείς περνάμε τέλεια φτιάχνοντάς τα, και αυτός είναι και ένας λόγος που τα κάνουμε. Δηλαδή πραγματικά ανυπομονούμε κάθε φορά να πάμε να κάνουμε ένα νέο βίντεο. Ο Αντώνης γενικά, έτσι όπως προβάλλεται, είναι η ήρεμη δύναμη. Ισχύει αυτό? Ναι. Έχει μεγάλη δόση αλήθειας. Οι δύο περσόνες δηλαδή που κάνουμε στα βιντεάκια έχουν μεγάλη δόση αλήθειας. Ο Αντώνης είναι απορροφητικός, αντικραδασμικός, αυτό είναι. Έτσι. Είναι πολύ σημαντικό. Εγώ είμαι ο σεισμός. Πάρα πολύ έντονος. Πολύ ωραία. Είναι αλήθεια. Πολύ ωραία. Πότε έρχεστε εδώ Θεσσαλονίκη? Ερχόμαστε την Παρασκευή 1η Μαρτίου, Σάββατο 2, Κυριακή 3. Και από ό,τι φαίνεται, επειδή πλησιάζει το sold out, είναι δηλαδή πάρα πολύ, ήδη έχουν εξαντληθεί τα περισσότερα, θα έρθουμε και το Σάββατο, το επόμενο Σαββατοκύριακο, το οποίο τώρα ημερομηνίες δεν τις θυμάμαι. Ναι, δεν πειράζει. Το επόμενο είναι... Ναι, 10-11. Ναι, μπράβο. Όχι, 9-10. 9-10, μπράβο. Ωραία, και τώρα θέλω με το δικό σου μοναδικό τρόπο να μου πεις σε ποιο θέατρο θα είστε. Αχ, Παναγία μου. Το θέατρο λέγεται Art Box, έτσι. Ναι. Κράτα το Art Box Φαργάνη. Ωραία. Art Box Φαργάνη, είναι δύο αυτά, είναι δύο λέξεις. Δεν είναι σκέτο Φαργάνη, είναι Art Box μέσα. Έτσι, να μην ξεχαστούμε μαζί. Όχι, μην πας στο Φαργάνη το σκέτο, στο Art Box έλα. Έτσι, δεν θα βρείτε κανένα στο Φαργάνη το σκέτο. Όχι, κανείς. Στο Art Box όλοι είμαστε. Πάρα πολύ ωραία. Πώς πήγε η χρονιά όσο αφορά τα τηλεοπτικά? Είναι μια χρονιά που και εκεί είχα μια μεγάλη αλλαγή, εγώ δηλαδή, στη Μουρμούρα. Ένα σύριαλ που πάει, αυτή είναι η 11η σεζόν και έφυγε το ζευγάρι μου το Σεπτέμβρη. Το ζευγάρι με το οποίο παίζαμε μαζί ο Σπύρος και ο Χατζηγελάκης και η Μαρία Ιχάνου. Και ήταν και ένα νέο στοίχημα αυτό με τα δύο νέα παιδιά που ήρθαν, την Εριέτα Μανούρη και τον Στάθη τον Γκόικα, που είναι επίσης πάρα πολύ ταλαντούχοι και πολύ καλοί σε αυτό που κάνουν και φρέσκα παιδιά, και υπήρχε ένα άγχος, να το πω, αν θα ταιριάξουν, πώς θα βγει, αν θα δημιουργηθούν οι σχέσεις, όλο αυτό, και εν τέλει έχει πάει πάρα πολύ καλά. Πολύ ωραία. Και συνεχίζεται έτσι? Ναι, βέβαια. Τώρα του χρόνου γίνονται συζητήσεις ακόμα. Δεν είναι κάτι επίσημο, αλλά γενικά το feedback είναι πάρα πολύ καλό. Βέβαια, είναι μια πολύ πετυχημένη σειρά που το έχει αποδείξει κιόλας, έτσι. Ναι, την αγαπάει ο κόσμος πάρα πολύ. Μα είναι νομίζω και πολύ διαλεγμένοι και συντελεστές, έτσι, αυτοί όλοι που συμμετέχετε. Βέβαια, και από το σενάριο και από τη σκηνοθεσία και από τους ηθοποιούς κάθε φορά γίνεται απίστευτο ξεψήρισμα. Πολύ προσεγμένοι, μπράβο. Εκτός από τη Μουρμούρα, ασχολήθηκες με κάτι άλλο τηλεοπτικά? Φέτος όχι, η αλήθεια δεν είναι είχες και χρόνο. Ναι, και εντάξει, και γράψιμο κάποια επεισόδια στη Μουρμούρα. Λίγο εκεί με το Just the Two of Us που ο Κοκλώνης κάνει back to back Just the Two of Us και θέλει τα τραγούδια να τα αλλάζω και να τα διασκευάζω. Ωραία. Είναι μια πάρα πολύ πλάκα αυτό. Αλλά γενικά, κοίταξε, μετά από τα 4 χρόνια με το Μουτσινά και το Καλό Μεσημεράκι, δεν μπορούσα να κάνω και πάρα πολλά πράγματα μετά. Δηλαδή, ήδη είναι πάρα πολλά αυτά που κάνω. Βέβαια, και είσαι απίστευτα δημιουργικός σε πάρα πολλά επίπεδα, έτσι. Ναι, εντάξει, το έχω δεχτεί πια ότι δεν μπορώ να κάνω ένα πράγμα. Και έχω αρχίσει να είμαι και εντάξει με αυτό.
Γιατί παλιότερα ένιωθα ότι πως πρέπει να διαλέξω κάτι από όλα αυτά. Όχι, εγώ ξέρω ότι είσαι ένας άνθρωπος που δεν συμβιβάζεις εύκολα και ακολουθείς και τη διαίσθηση και τους ρυθμούς της καρδιάς. Αυτό είναι αλήθεια, ναι, δουλεύω πολύ με το θυμικό και το συναίσθημα, το έχω από τη μάνα μου αυτό. Το οποίο βέβαια, εντάξει, κάποιες φορές είναι και δύσκολο, τα φέρνει πιο δύσκολα. Αλλά στο τέλος της ημέρας είμαι πολύ ευχαριστημένος που έχω πράξει έτσι, ας πούμε. Μπράβο. Έχουμε ανάγκη την κωμωδία. Τη χρειαζόμαστε σήμερα. Κωμωδία, σάτυρα, βέβαια κοντινά, μάλλον πολύ έτσι δύσκολα τα σύνορα, αλλά την έχουμε ανάγκη. Ναι, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Εγώ το πιστεύω ότι για να πω για την κωμωδία αρχικά, δηλαδή γιατί η σάτυρα είναι κάτι άλλο. Έτσι, ναι. Είναι πιο βαθύ. Η κωμωδία σαν κωμωδία, δηλαδή το να κάνει ένας άνθρωπος έναν άλλον να γελάει, είναι απαραίτητο. Είναι μια ψυχαγωγία ή και μια διασκέδαση, αν θες, που χωρίς αυτή δεν μπορείς να πας παρακάτω. Δηλαδή δεν μπορεί κάποιος να σκεφτεί το παραπέρα. Εγκλωβίζεσαι χωρίς να γελάσεις, χωρίς να εκτονωθείς. Είμαστε ένας λαός που το έχει πάρα πολύ ανάγκη αυτό και το έχει και στο αίμα του. Δηλαδή είμαστε αστείοι έξω στον δρόμο, όπως μιλάμε, μα το δεις από μακριά δηλαδή. Είμαστε πάρα πολύ αστείοι όλοι. Αν θες να το δεις έτσι. Και εγώ προσωπικά και νομίζω πολλοί άνθρωποι έχουμε την ανάγκη να το δούμε και έτσι, γιατί αλλιώς θα πνιγούμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και επίσης να πάω και στη σάτυρα, όπως το λέει πολύ καλά ο Όσκαρ Βάιλντ, ότι για να πεις την αλήθεια σε κάποιον, κάντε να γελάσει, αλλιώς θα σε σκοτώσει, λέει. Και έχει πάρα πολύ δίκιο. Σοφός, πολύ σοφός. Λες μεγάλες αλήθειες στη σάτυρα, η οποία αυτό τον καιρό όμως φαίνεται να είναι πάρα πολύ δύσκολη. Ναι, είναι στο στόχαστρο λίγο, ναι. Ναι, όχι λίγο, πολύ για μένα. Νομίζω, θέλω να πιστεύω ότι είναι φαινόμενο και ότι απλά θα περάσει κι αυτό. Γιατί στο βωμό της πολιτικής ορθότητας και όλου αυτού του κινήματος καταλήγουν να μην μπορούμε να πούμε το οτιδήποτε. Δείχνει όμως και κάτι, έτσι, υποδηλώνει σημεία των καιρών αυτές οι αντιδράσεις που υπάρχουν. Ναι, φυσικά, και εντάξει, τώρα να πάμε και πιο βαθιά, είναι και πολιτικά πράγματα, είναι και... Νομίζω ότι θα έπρεπε να προβληματίζουν τον καθένα από εμάς, έτσι, γιατί υπήρχαν σάτυρες όλες τις εποχές. Η σάτυρα υπήρχε πάντοτε και υπήρχε και πιο σκληρά κείμενα. Μα χωρίς τη σάτυρα πώς θα δώσεις δηλαδή στον θεατή και την άλλη όψη. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να έχει μόνο μία όψη για τα πράγματα. Έτσι. Δεν μου λες, όταν έρχεσαι στη Θεσσαλονίκη πώς περνάς? Πού πηγαίνεις? Μ' αρέσει. Δεν ξέρω, εγώ με πηγαίνουν τώρα, δεν θυμάμαι. Μ' αρέσει πολύ αρχικά να ψωνίζω εκεί πέρα. Έχω ψωνίσει πολλά ρούχα όταν έρχομαι. Ωραία. Δηλαδή μ' αρέσει που έχουν όλα αυτά τα φαντεζή και είναι το στυλ μου η Θεσσαλονίκη. Πολύ. Σου πάει. Ναι, μου πάει και μετά με πηγαίνουν έξω και δεν ξέρω που πηγαίνω, αλλά μου αρέσει και το φαΐ πάρα πολύ εκεί. Ωραία, ναι, έχουμε πολύ καλό φαγητό. Γενικά όλη η ενέργεια της πόλης. Το κρύο δεν αντέχω εκεί πέρσι, δηλαδή έφαγα την πέτσα μου από το κρύο, έψαχνα να κλειστώ σαν λαγούμι. Δεν είχα βιώσει τέτοιο κρύο εγώ. Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα μας πετύχεις με κρύο, ότι θα είναι ωραία. Το ελπίζω. Υπάρχει κάποιο σημείο της πόλης που πραγματικά έτσι περνάς, βρε παιδί μου, κάθε φορά που έρχεσαι? Καλά, η παραλία μου αρέσει και εμένα μου. Εκεί όλη η διαδρομή προς τον Λευκό Πύργο. Ναι, είναι όντως. Αυτό μ' αρέσει. Έχω μεγαλώσει και στη Χαλκίδα εγώ που είχε θάλασσα και εκεί, οπότε μου είναι οικείο πολύ. Το υδάτινο, ναι, το ψάχνεις. Ναι. Ωραία. Γενικά η καθημερινότητά σου, Τόλι, είναι έτσι? Είσαι δηλαδή ένας άνθρωπος που χαρούμενος, που διακομωδείς, ας πούμε, μάλλον παίρνεις τις αστείες πλευρές των καταστάσεων, τις αντιμετωπίζεις με αυτόν τον τρόπο, ή γιατί πολλές φορές λένε ότι πίσω από ένα κωμικό κρύβεται και μια έτσι θλίψη, άλλες φορές βαθιά, έτσι. Μια πιο μοναχική, ας πούμε, πλευρά την έχω και... Ναι, και αυτή την έχω και τη θλίψη την έχω. Προσπαθώ να πάω προς τα εκεί.
Δηλαδή κάθε φορά προσπαθώ να κοιτάξω πιο αισιόδοξα, να το δω αστεία, αυτό που λέμε. Αν καταφέρω να το δω αστεία, τότε χάνει και την όποια σημασία μπορεί να είχε τεράστια μέσα μου. Ναι. Εντάξει, μόνος μου δεν μπορώ να το κάνω, η αλήθεια είναι αυτό. Δηλαδή η τάση μου εμένα μόνος μου είναι σε πιο... τη λέξη θλίψη τώρα, ναι. Όχι θλίψη, ναι. Ίσως και λίγο μοναχικότητα ή πνευματικότητα. Ναι, το έχω αυτό. Δηλαδή σαν, είναι και αυτό, είναι στοιχείο του χαρακτήρα μου. Από εκεί και πέρα με φίλους αλλάζουν τα πράγματα. Δηλαδή πάντα χρειάζομαι άλλους ανθρώπους για να πάω προς τα εκεί. Έτσι είσαι δηλαδή και με τους φίλους? Όπως σε βλέπουμε στη σκηνή, όπως σε βλέπουμε στην Μουρμούρα? Τις περισσότερες φορές ναι. Δηλαδή τον έχω, απλά πρέπει να είναι πολύ κοντινοί μου άνθρωποι. Αυτό με τους πολύ κοντινούς μου ανθρώπους κάνω πάρα πολύ. Δηλαδή έχουμε τα αστεία μας, γελάμε, κάνουμε το χαβαλέ μας πάρα πολύ. Αυτό το είχα και από παιδί. Αλλά απλά έχω και την άλλη όψη που είναι πιο, έτσι, λίγο πιο σκοτεινή, αν θες, λίγο πιο μοναχική, η οποία νομίζω είναι συνυφασμένη. Δηλαδή δεν ξέρω αν το ένα μπορεί να υπάρχει χωρίς το άλλο. Ναι, σωστά. Δηλαδή και εγώ γιατί κάνω κομμωδία τις περισσότερες φορές για να γελάω εγώ, όσο περίεργο για να ακούγεται. Είναι μια απάντηση και ένα σχόλιο που πραγματικά το ακούμε και από μεγάλους κομικούς. Ναι μωρέ. Αυτή η ανάγκη. Ναι, εγώ την έχω αυτή την ανάγκη. Δηλαδή πλέον μου είναι ξεκάθαρο ότι γι' αυτό η τάση μου αυτή είναι μεγάλη. Γιατί ίσως εμένα μου λείπει μέσα μου σαν χαρακτηριστικό. Σαν συστατικό, δηλαδή δεν έχω τόσο πολύ χαρά όσο μπορεί να έχει ένας άλλος άνθρωπος. Και έχω συγκρουστεί και πολύ με τον εαυτό μου γιατί δεν έχω. Αλλά τώρα είμαι σε μια φάση που λέω ok, δεν έχω, δηλαδή that's me, και τι να κάνουμε. Δεν έχω, οπότε κάνω τους άλλους να έχουν, οπότε έχω και εγώ τελικά. Έτσι, το μοιράζεσαι με τους άλλους. Είναι αμφίδρομη η σχέση. Ναι, από αυτό δόξα τω Θεώ. Δηλαδή το παίρνω από το θέατρο πάρα πολύ το feedback. Λοιπόν, για να ολοκληρώσουμε και να σε αφήσουμε να οργανωθείς, πέρυσι είχες πει, έτσι κλείσαμε τη συνέντευξη που κάναμε, ότι πιστεύεις στον έρωτα, αλλά αυτή τη στιγμή δεν ήσουν ερωτευμένος. Είπες μάλιστα πιστεύω, αλλά δεν είμαι. Χώριζα κιόλας και τι να έλεγα. Ήταν δύσκολα. Τώρα πώς είμαστε? Πάλι μόνος και πάλι μόνο μου, όχι ερωτευμένο, αλλά με μια περισσότερη ησυχία ότι είμαι εντάξει δηλαδή. Ωραία. Πάντως επιτυχαίνουμε καλά. Ναι. Καλά. Ωραία. Οπότε εντάξει, ανοιχτές οι πόρτες. Ναι. Για τις Θεσσαλονικές βέβαια. Στη Θεσσαλονίκη έχει πολύ ωραίες γυναίκες. Έχει. Είναι και ερωτική πόλη Θεσσαλονίκη. Αυτό βγάζει κάτι βέβαια. Έχει την ιστορία αυτή, οπότε σε τραβάει έτσι προς τα εκεί. Για να δω. Εμείς θα είμαστε εκεί, θα σας δούμε από κοντά, θα σας απολαύσουμε για άλλη μια φορά, γιατί πραγματικά όσες φορές και να τη δεις την παράσταση, πάλι γελάς. Ναι, αυτό είναι κάτι για το οποίο χαίρομαι πάρα πολύ. Και πραγματικά με όση ταπεινοφροσύνη έχω, γιατί λέω για τον εαυτό μου και τα καλά και τα κακά, αυτό το θεωρώ μεγάλη επιτυχία. Χωρίς να το λέω. Γιατί εγώ έχω δει παραστάσεις που μου άρεσαν, αλλά δεν θα ξαναβλέπα. Το γεγονός ότι έρχονται στην Αθήνα άνθρωποι, σηκώνονται από το σπίτι τους και έρχονται στο θέατρο και πληρώνουν ένα σεβαστό ποσό για 7, 8, 9 φορές, για μένα είναι δηλαδή η επιτυχία μου αυτή. Βέβαια, λέει πολλά αυτό. Λέει πολλά. Εγώ θα είναι η τρίτη φορά που θα τη δω την παράσταση. Τρίτη φορά, καλώς ήρθες στο κλαμπ. Δεν θα μπορούσα να λείπω από τέτοιο κλαμπ, εννοείται. Τώρα σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας περιμένουμε, θα τα πούμε και από κοντά. Τέλεια. Εύχομαι να πάνε όλα πάρα πολύ καλά. Μία ακόμη φορά, που είναι το ραντεβού μας λοιπόν, το θέατρο? Είναι στο θέατρο Art Box Φαργκάνη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή 1, 2, 3 Μαρτίου. Τέλεια. Και Σάββατο, Κυριακή 9, 10 Μαρτίου. Έτσι. Σάββατο, Κυριακή, όχι Παρασκευή. 8. Όχι Παρασκευή, όχι την άλλη Παρασκευή. 9 και 10. Και ποιος ξέρει και για πόσο, γιατί μπορεί να μπουν και άλλες παραστάσεις. Εδώ γίνεται χαμός από το έχω καταλάβει. Έτσι. Οπότε θα τα λέμε για πολύ καιρό από κοντά. Έτσι, τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Τόλι μου.
Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια.